Στην άκρη του λιβαδιού, εκεί όπου που ο ορίζοντας μοιάζει σαν να τον έχει τραβήξει το χέρι ενός γίγαντα με απέραντη ευθύτητα, η μανία του ανέμου δεν γνωρίζει εμπόδια. Δαγκώνει τα κόκαλα και ο ήλιος καίει ανελαίητα, σχεδόν με ειρωνική επιμονή, οτιδήποτε βρίσκεται στο δρόμο του. Στην τρεμάμενη ζέστη, στη μέση του πουθενά, τα συντρίμμια ενός κάρου κοίτονται διασκορπισμένα, σαν τα απομεινάρια ενός πληγωμένου θηρίου. Κανένας από τους τροχούς δεν βρίσκεται πια στην αρχική του θέση. Οι ακτίνες, σπασμένες σε θραύσματα, υψώνονται προς τον ουρανό. Τα καλύματα κυματίζουν σε κουρέλια, σαν φαντασματικές σημαίες στον άνεμο, και το χυμένο αίμα έχει βάψει το έδαφος σκούρο, σκουριασμένο κόκκινο. Το βουητό των μυγών είναι ο μόνος ήχος που σπάει τη σιωπή του θανάτου. Αυτό το μέρος δεν είναι απλώς ένας σιωπηλός, εγκαταλελειμμένος μάρτυρας μιας ληστείας. Εδώ συνέβη κάτι πολύ πιο σκοτεινό, πολύ πιο στοιχειώδες κακό, κάτι που θα συγκλώνιζε ακόμα και τις σκληρές ψυχές των έμπειρων αγροτών του λιβαδιού. Γιατί όταν ένας άνθρωπος χάνει τα πάντα, την περιουσία του, το σπίτι του, είναι πόνος. Αλλά όταν χάνει αυτόν που θα προστάτευε περισσότερο και από την ίδια του τη ζωή, αυτόν για του οποίου το χαμόγελο θα κατέβαινε ακόμα και στην κόλαση, αυτό δεν είναι απλώς απώλεια. Είναι κατάρα. Ένα βάρος κάτω από το οποίο η σπονδυλική στήλη λυγίζει και η ψυχή διαλύεται σε κομμάτια. Ο καουμπόι Χενκ Γκρεγκόρι ποτέ δεν έψαχνε για μπελάδες, τουλάχιστον όχι τα τελευταία χρόνια. Υπήρξε εποχή, όχι και τόσο μακρινή, που ο ίδιος ήταν ο μπελάς που περπατούσε με δύο πόδια, με το κόλτ στο πλευρό του, φτηνό ουίσκι στο λαιμό του και καταβροχθίζουσα εκδίκηση στην καρδιά του. Εκείνο, τον καιρό, το όνομά του προκαλούσε φόβο στο ημίφος των ταβερνών. Αλλά τα χρόνια, σαν το αργό ποτάμι, λύαναν τις αιχμηρές γωνίες του και τον δίδαξαν την ήσυχη σοφία ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα στη ζωή, εκτός από τη μοίρα, την πυρίτιδα και το μολύβι. Είχε μια 7χρονη κόρη, τη Σοφία. Το παιδί, του οποίου τα λαμπερά γαλάζια μάτια θύμιζαν τον καθαρό ουρανό μετά την καταιγίδα όταν γελούσε. Από τότε που η αγαπημένη του σύζυγος, η τρυφερή και εύθραυστη Μέρη, πέθανε κατά τη γέννα, η Σοφία έγινε η άγκυρα της ζωής του Χένκ. Ήταν ο μοναδικός λόγος που ξυπνούσε το πρωί, που υπέμενε τα βάσανα της σωματικής εργασίας και που το βράδυ, όσο κουρασμένος κι αν ήταν, επέστρεφε σπίτι. Στο μικρό κορίτσι έβλεπε ξανά τα χαρακτηριστικά της χαμένης γυναίκας, τις κινήσεις της, το γέλιο της. Εκείνη τη μοιραία μέρα επέστρεφαν από την κοντινή Κομόπολη, το Silver Creek, όπου είχαν αγοράσει τα μηνιαία τρόφιμα και φάρμακα. Το άλογο του Χένκ, μια αξιόπιστη γκρίζα φοράδα με μήλα, προχωρούσε με σταθερό, λυκνιστικό ρυθμό στην απέραντη πεδιάδα. Η Σοφία καθόταν μπροστά του στη σέλα, κρατώντας τη χέτη με τα μικροσκοπικά της χέρια και με ορθά ανοιχτά μάτια παρατηρούσε τα θαύματα του τοπίου. Ένα γεράκι που πετούσε, βίσονες που έβοσκαν στο βάθος ή τη θάλασσα του χορταριού που κυμάτιζε στον άνεμο. Το κοριτσάκι λάτρευε αυτές τις διαδρομές. Τότε μπορούσε να είναι μόνο με τον πατέρα της, μακριά από τους μονότονους θορύβους της φάρμας, τις φωνές των εργατών και τις καθημερινές υποχρεώσεις. Ο Χένκ ένιωθε το σώμα της κόρης του να χαλαρώνει με αίσθημα ασφάλειας και το μικροσκοπικό της κεφάλι να ακουμπά στο στήθος του. Μύριζε το άρωμα των μαλλιών του κοριτσιού, ανακατεμένο με τη σκόνη της πεδιάδας και τη ζεστασιά του ήλιου. Αυτές ήταν οι πιο ευτυχισμένες, οι πιο ιερές στιγμές της ζωής του, μόνοι κάτω από τον τεράστιο αδιάφορο ουρανό, όπου τίποτα άλλο δεν είχε σημασία παρά μόνο οι δυο τους σε έναν άρρηκτο δεσμό. Τότε είδε τον καπνό. Μια λεπτή, μαύρη στήλη ελισσόταν προς τον ορίζοντα, απειλητική και ξένη στο καθαρό γαλάζιο, όχι μακριά από το δρόμο που συνήθως χρησιμοποιούσαν. Το σώμα του Χένκ τένωθηκε ενστικτωδώς, με την επαγρύπνηση ενός αρπακτικού. Η εμπειρία δεκαετιών, όλα τα πικρά μαθήματα της ζωής στην Άγρια Δύση, του ψιθύριζαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Στην πεδιάδα ο καπνός συνήθως σήμαινε δύο πράγματα: φωτιά κατασκήνωσης γύρω από την οποία ζεσταίνονταν άνθρωποι ή κίνδυνο από τον οποίο έπρεπε να φύγουν. Και αυτός ο καπνός ήταν πολύ σκούρος, πολύ λαδωμένος για μια απλή φωτιά μαγειρέματος και υψωνόταν πολύ ψηλά, σαν να φλεγόταν κάτι μεγαλύτερο, μια άμαξα ή ένα κτίριο. Γύρισε το άλογο, το έβαλε να επιβραδύνει και έσκυψε προς τη Σοφία. Το κορίτσι,
που γνώριζε κάθε κίνηση του πατέρα της, ένιωσε αμέσως την ένταση στους μύες του και έγνεψε καταφατικά χωρίς να πει λέξη. Ήξερε ότι σε τέτοιες στιγμές δεν έπρεπε να ρωτάει, δεν έπρεπε να κάνει φασαρία. Ο Χένκ πλησίαζε προσεκτικά, βήμα-βήμα, προς την πηγή του καπνού. Το δεξί του χέρι ήδη ξεκουραζόταν με άνεση στη φθαρμένη λαβή του πιστολιού, με τον αντίχειρά του στη σκανδάλη. Η σιωπή ήταν βαριά, σχεδόν απτή. Καθώς πλησίαζαν, η εικόνα άρχισε αργά, αλλά αμήλικτα να σχηματίζεται μπροστά στα μάτια τους. Ένα ανατραμμένο συντριμμένο κάρο, αντικείμενα που κρίθηκαν άχρηστα σκορπισμένα στο έδαφος, ρούχα, σκεύη, βιβλία και δύο ακίνητα, άψυχα σώματα στη σκόνη. Στο μάχη του Χένκ σφίχτηκε επώδυνα, ο λαιμός του στέγνωσε. Αναγνώρισε το κάρο. Τα υπολείμματα του χαρακτηριστικού μπλε χρώματος, το σχήμα των μεταλλικών εξαρτημάτων, ήταν του William Hartley, του ιδιοκτήτη της γειτονικής φάρμας. Ο γέρο Hartley ήταν καλός άνθρωπος, σκληρός σαν την παλιά βελανιδιά που αντιστέκεται στις καταιγίδες, αλλά δίκαιος και απεριόριστα εξυπηρετικός. Πόσες νύχτες είχαν περάσει μαζί καπνίζοντας πίπα στη βεράντα του Χένκ, συζητώντας για το μέλλον ή το παρελθόν, ειδικά όταν οι καιροί ήταν δύσκολοι. Πόσες φορές είχε βοηθήσει ο γέρος χωρίς να πει λέξη, όταν η σοδιά ήταν φτωχή ή τα βόδια αρρώστεναν. Αυτός ο άνδρας ήταν κάτι περισσότερο από απλός γείτονας. Ήταν το είδος του ανθρώπου που με την απλή παρουσία του κρατούσε ενωμένη τη διάσπαρτη κοινότητα, που ποτέ δεν γύρισε την πλάτη του σε κανέναν. Τα δύο σώματα ήταν του Χάρτλεϊ και του πιστού αμαξάτου. Και οι δύο είχαν φρέσκες, βάναυσες πληγές. Η σκόνη κάτω τους είχε μετατραπεί σε μια σκούρα κόκκινη θάλασσα λάσπης. Οι μύγες τους είχαν ήδη καλύψει. Ο Χένκ κατέβηκε, έγνεψε στη Σοφία να μην κοιτάξει και μετά προσεκτικά, κρατώντας το όπλο του μπροστά, πλησίασε περισσότερο. Τα μάτια του William Hartley ήταν ακόμα ανοιχτά. Το γυάλινο βλέμμα του κοιτούσε τον ουρανό, σαν να έψαχνε κάτι την τελευταία του στιγμή, ίσως μια απάντηση ή το πρόσωπο του Θεού. Ο Χένκ γονάτισε δίπλα του, ένιωσε τη γλυκιά, αηδιαστική μυρωδιά του θανάτου και απαλά, με μια κίνηση σεβασμού, έκλεισε τα μάτια του φίλου του. Αυτό ήταν το λιγότερο που μπορούσε να κάνει για έναν άνθρωπο που τόσες φορές είχε απλώσει χέρι βοήθεια σε αυτόν και σε άλλους. Αλλά κάτι έλειπε. Η εικόνα δεν ήταν πλήρης. Η κόρη του Χάρτλι, η Έμα. Το 22 ετών, γεμάτο ζωή κορίτσι που από όσο γνώριζε ο Χένκ, είχε πάει με τον πατέρα της στην πόλη για να αγοράσει πρωικά. Ο Χένκ κοίταξε γύρω του, το βλέμμα του διαπεραστικό, σαρώνοντας κάθε χορτάρι, κάθε θάμνο, κάθε πέτρα. Πού μπορεί να είναι η Έμα, την είχαν πάρει, ή είχε διαφύγει. Τότε το άκουσε. Ένα σιγανό μόλις διακριτό βογγητό που έμοιαζε περισσότερο με παράπονο τραυματισμένου ζώου παρά με ανθρώπινη φωνή, μόλις που ακουγόταν μέσα στο μονότονο βουητό του ανέμου. Ο ήχος ερχόταν από τους κοντινούς έρημους βράχους, αδύναμα, με διακοπές και απέραντη απόγνωση. Ο Χένκ στράφηκε αμέσως στη Σοφία και της έδωσε αυστηρά, αλλά χαμηλόφωνα, την εντολή να μείνει στη σέλα και να μην κουνηθεί, ό,τι και αν ακούσει. Το κοριτσάκι τον κοίταξε με ορθάνυχτα, τρομαγμένα μάτια, αλλά έγνεψε σιωπηλά και υπάκουσε. Ο πατέρας της δεν θα την άφηνε ποτέ μόνη, αν δεν ήταν σίγουρος ότι ο άμεσος κίνδυνος είχε περάσει, αλλά η προσοχή δεν έβλαψε ποτέ. Ο Χένκ ξεκίνησε προσεκτικά, με βήματα γάτας προς τους βράχους, με την κάνη του όπλου του στραμμένη προς την κατεύθυνση του ήχου. Εκεί βρήκε την Έμα. Το κορίτσι κρυβόταν πίσω από έναν μεγάλο όγκο βράχου, κουλουριασμένη σαν μικρό παιδί. Το σώμα της έτρεμε ανεξέλεγκτα, το πρόσωπό της ήταν θανάσιμα χλωμό, τα χείλη της σκασμένα. Το φόρεμά της, κάποτε κομψό, ανοιχτό γαλάζιο ταξιδιωτικό ένδυμα, τώρα ήταν σκισμένο, βρώμικο και ματωμένο. Η δεξιά πλευρά της έδειχνε ιδιαίτερα άσχημη, το ύφασμα ήταν ποτισμένο με σκούρο αίμα. Όταν είδε τον Χένκ, στα μάτια της εμφανίστηκε ένα παράξενο, σπαρακτικό μείγμα πανικού, τρόμου και αναλαμπής ελπίδας. Προσπάθησε να μιλήσει, ήθελε να πει κάτι, αλλά μόνο ένα βραχνό, γουργουριστό, βογγητό βγήκε από το λαιμό της. Το πυγμένο αίμα γύρω από το στόμα της έδειχνε ότι είχε προσπαθήσει να φωνάξει για βοήθεια,
αλλά η φωνή της την είχε εγκαταλείψει προπολού ή ίσως το σοκ είχε πνίξει τα λόγια της. Ο Χένκ γρήγορα έβαλε το όπλο στη θέση του, γονάτισε δίπλα της και με επαγγελματική ηρεμία, αν και με καρδιά που χτυπούσε δυνατά μέσα του, εξέτασε τα τραύματά της. Μια σφαίρα διαπέρασε το πλευρό της. Το τραύμα εισόδου ήταν μικρό, το τραύμα εξόδου κατεστραμμένο. Πιθανότατα πέρασε μέσα της χωρίς να χτυπήσει κόκαλο, αλλά έχασε πολύ αίμα. Επιπλέον, αρκετές μελανιές και εκχυμώσεις ήταν ορατές στο πρόσωπο και στο χέρι της, δείχνοντας πάλι. Τα μάτια της αίμα έκλεισαν αργά, το κεφάλι της έγειρε στο πλάι. Ο Χένκ ήξερε ότι δεν είχαν πολύ χρόνο. Το δέρμα της κοπέλας ήταν ήδη παγωμένο στην αφή, ο σφιγμός της αδύναμος, γρήγορος και ακανόνιστος. Το σοκ και η απώλεια αίματος σιγά σιγά την σκότωναν. Αν δεν ενεργούσε αμέσως, η αίμα δεν θα προλάβαινε το ηλιοβασίλεμα. Φώναξε δυνατά στη Σοφία να φέρει τη σέλα με τους επιδέσμους και το αντισηπτικό. Το κοριτσάκι, ξεπερνώντας το φόβο της, πήδηξε από το άλογο και έτρεξε με τα μικρά της πόδια, σκοντάφτοντας προς τον πατέρα της με τη βαριά τσάντα. Όταν είδε την αίμα να κοίταται στο έδαφος, λουσμένη στο αίμα, το πρόσωπό της χλώμιασε, το στόμα της άρχισε να τρέμει, αλλά δεν έκλαψε. Η Σοφία μεγάλωσε στην Άγρια Δύση. Είχε μάθει ότι εδώ η ζωή είναι σκληρή και ο θάνατος παραμονεύει πάντα κοντά, σαν πεινασμένος λύκος. Αλλά ήξερε επίσης ότι ο πατέρας της θα έκανε τα πάντα για να βοηθήσει και τώρα έπρεπε και εκείνη να είναι δυνατή. Ο Χένκ έβγαλε το δυνατό ουίσκι που πάντα είχε μαζί του, άλλοτε για απολύμανση, άλλοτε για ανακούφιση από τον πόνο και τα καθαρά βαμβακερά πανιά. Με τραχές αλλά αποτελεσματικές κινήσεις καθάρισε το τραύμα της αίμα, απομακρύνοντας τη σκόνη και τη βρωμιά και μετά το έδεσε σφιχτά με πιεστικό επίδεσμο. Η κοπέλα ούρλιαξε από τον πόνο, το σώμα της τεντώθηκε και μετά έπεσε χαλαρά πίσω στη σκόνη. Ο Χένκ πονούσε που της το έκανε αυτό, αλλά δεν μπορούσε να σταματήσει. Αν δεν σταματούσε την αιμορραγία, η αίμα θα πέθαινε μέσα σε λίγες ώρες. Καθώς εργαζόταν, το καυτό άγγιγμα του ουίσκι και ο πόνος έφεραν την κοπέλα πίσω στα όρια της συνείδησης. Τελικά, με μεγάλη δυσκολία μπόρεσε να μιλήσει. Η φωνή της ήταν αδύναμη, μόλις ακουστεί ψίθυρος, αλλά ο Χένκ άκουσε καθαρά κάθε λέξη της, σαν να φώναζε. «Ήταν 4», ψιθύρισε η αίμα, με τα μάτια της να κοιτάζουν στο κενό. «Γυρίζαμε σπίτι. Ο πατέρας μου». Ο πατέρας μου προσπάθησε να αμυνθεί. Η ιστορία που ξέσπασε από τα χείλη της κοπέλας ήταν φρικτή. Οι ληστές επιτέθηκαν από ενέδρα. Ο αμαξάς πυροβολήθηκε αμέσως, χωρίς προειδοποίηση. Τον πατέρα της, τον γέρο Χάρτλεϊ, τον τράβηξαν από το κάθισμα του αμαξά και τον χτύπησαν βάναυσα πριν του δώσουν τη χαριστική βολή. Η αίμα είδε τον πατέρα της να την κοιτάζει για τελευταία φορά, στα μάτια του ανακατεύονταν ο σωματικός πόνος και η ατελείωτη ενοχή. Η τελευταία βασανιστική σκέψη του γέρου αγρότη ήταν ότι είχε απογοητεύσει την κόρη του, ότι δεν μπόρεσε να την προστατεύσει από τους λύκους. Μετά οι ληστές στράφηκαν προς την αίμα. Το κορίτσι δεν παραδόθηκε εύκολα. Προσπάθησε να αντισταθεί, γρατζούνισε, κλώτσισε, αλλά ένας από τους άνδρες τη χτύπησε στο πρόσωπο με τεράστια δύναμη, ενώ ο άλλος έψαχνε την άμαξα. Πήραν χρήματα, κοσμήματα, ό,τι βρήκαν. Όταν ένας από τους ληστές την πλησίασε με ποταπή, κτηνώδη πρόθεση, το κορίτσι ενστικτωδώς άρπαξε ένα μαχαίρι που βρέθηκε στα χέρια της από τα σκορπισμένα μαγειρικά σκεύη και το κάρφωσε στο χέρι του άνδρα. Ο ληστής ούρλιαξε εξοργισμένος σαν πληγωμένη αρκούδα και την πυροβόλησε χωρίς σκέψη. Η σφαίρα διαπέρασε το πλευρό της αίμα και εκείνη έπεσε στο έδαφος και προσποιήθηκε την νεκρή. Οι επιτιθέμενοι νόμιζαν ότι την είχαν σκοτώσει και έφυγαν γρήγορα από τον τόπο με τη λία τους, αφήνοντας πίσω τους ένα σύννεφο σκόνης. Ωστόσο, η αίμα ήταν ακόμα ζωντανή. Συγκέντρωσε όλη την υπολοιπόμενη υπεράνθρωπη δύναμή της και σύρθηκε πίσω από τους βράχους, παλεύοντας με τον πόνο 100 προς 100, όπου αργότερα τη βρήκε ο Χένκ. Έμεινε εκεί για ώρες, ψινόμενη κάτω από τις ακτίνες του ήλιου, ελπίζοντας ότι κάποιος θα περάσει. Η δίψα
Έκαιγε το λαιμό της και κύματα πόνου σάρωναν ξανά και ξανά το σώμα της. Αλλά δεν τα παράτησε. Ο πατέρας της δεν την είχε μεγαλώσει έτσι, αλλά για να αγωνίζεται και να επιμένει. Ο Χένκ άκουσε σιωπηλά την ιστορία της Έμα και ένιωσε τη φωτιά του θυμού που προσπαθούσε να καταπνίξει μέσα του για χρόνια, να φουντώνει ξανά. Αυτού του είδους η σκληρότητα, αυτή η παράλογη βαρβαρότητα δεν ήταν σπάνια στην Άγρια Δύση, αλλά αυτό δεν την έκανε αποδεκτή. Καλοί άνθρωποι πέθαιναν και ένα αθώο νεαρό κορίτσι παραλίγο να τους ακολουθήσει στον τάφο. Αλλά τώρα δεν ήταν η ώρα της εκδίκησης. Ο θυμός δεν θα έσωζε την Έμα. Πρώτα έπρεπε να σώσει τη ζωή της. Με προσοχή, σαν να κρατούσε πορσελάνη, σήκωσε το κορίτσι από το έδαφος. Η Έμα ήταν ελαφριά, τρομακτικά ελαφριά. Ο Χένκ την τοποθέτησε στο άλογό του, εγκάρσια μπροστά από την κομασκή. «Σέλα». Η Σοφία τον βοήθησε. Με τα μικρά της χέρια κρατούσε και στήριζε την Έμα μέχρι ο πατέρας της να ανέβει. Ο Χένκ πήδηξε στη σέλα, έβαλε την κόρη του μπροστά του για να κρατάει τα ηνία και η Έμα πίσω του, γέρνοντας πάνω του, κρατιόταν από αυτόν όσο της επέτρεπαν οι εξασθενημένες δυνάμεις της. Ο Χένκ με το ένα χέρι κρατούσε το κορίτσι και με το άλλο καθοδηγούσε το άλογο. Ο πλησιέστερος γιατρός βρισκόταν στην πόλη, σε απόσταση πάνω από 2 ώρες υπασίας. Αλλά δεν είχαν άλλη επιλογή. Εδώ, στην ερημιά, την περίμενε βέβαιος θάνατος. Η διαδρομή μέχρι την πόλη ήταν ένας μακρύς βασανιστικός γολγοθάς. Ο ήλιος ήταν ήδη χαμηλά, ρίχνοντας μακριές σκιές στο χορτάρι του λιβαδιού. Η Έμα κατά διαστήματα έχανε τις αισθήσεις της, το σώμα της χαλάρωνε, το κεφάλι της χτυπούσε στην πλάτη του Χένκ. Τότε ο Χένκ τη φώναζε, την κουνούσε, την νικέτευε να μείνει ξύπνια. Η Σοφία παρέμεινε σιωπηλή όλη την ώρα, αλλά μερικές φορές κοίταζε πίσω και έπιανε το κρύο χέρι της Έμα, το έσφιγγε, το έτριβε. Το μικρό κορίτσι ήξερε ενστικτωδώς ότι η παρουσία της, το άγγιγμά της, έδινε δύναμη. Μερικές φορές οι μικρές ανθρώπινες χειρονομίες αξίζουν περισσότερο από τα μεγαλύτερα κατορθώματα. Το άλογο σκόνταυτε από την κούραση, αλλά ο Χένκ δεν το άφηνε να σταματήσει. Όταν επιτέλους έφτασαν στην άκρη της πόλης, το σούρουπο είχε ήδη ντύσει τον ουρανό με μοβ και κόκκινα χρώματα. Ο Χένκ ήξερε ότι κάθε λεπτό, κάθε δευτερόλεπτο μετρούσε. Το σώμα της Έμα μόλις που κινούνταν πια, η αναπνοή της είχε γίνει ρηχή, διακεκομένη, το δέρμα της ήταν κέρινα χλωμό, σαν νεκρής. Το άλογο άφριζε από την προσπάθεια, τα πλευρά του λαχάνιαζαν, αλλά ο Χένκ δεν το λυπήθηκε μέχρι να φτάσουν στο παρακί, σπίτι με τον λευκό φράχτη του γιατρού Μίτσελ. Καθώς καλπάζανε κατά μήκος του σκονισμένου κεντρικού δρόμου, οι άνθρωποι σταματούσαν στα ξύλινα πεζοδρόμια και τους κοιτούσαν. Ο ήχος από τις οπλές αντιχούσε ανάμεσα στα κτίρια. Έβλεπαν το αίμα στο φόρεμα της Έμα, τους σκούρους λεκέδες στο πουκάμισο του Χένκ, την απόγνωση και την αποφασιστικότητα στο πρόσωπό του και ήξεραν ότι είχε συμβεί τραγωδία. Τα κουτσομπολιά της μικρής πόλης άρχισαν να διαδίδονται, αλλά και η προθυμία για βοήθεια. Μερικοί θα είχαν πλησιάσει για να βοηθήσουν, αλλά ο Χένκ απλώς τους έγνεψε να πάνε για τον γιατρό αν δεν ήταν στο σπίτι. Ήξερε ότι θα τους χρειαζόταν όταν θα κατέβαζαν την Έμα από το άλογο. Ευτυχώς, ο γιατρός Μίτσελ ήταν απασχολημένος στον κήπο του, κλαδεύοντας τα τριαντάφυλλά του. Όταν άκουσε τον καλπασμό και είδε την κατάστασή τους, πέταξε αμέσως το ψαλίδι κλαδέματος και έδρασε. Δεν ρώτησε τίποτα, απλώς έδινε οδηγίες. Βοήθησε να κατεβάσουν το κορίτσι από το άλογο και την μετέφερε στα χέρια του στο ιατρείο, όπου ο αέρας ήταν διαποτισμένος με την οσμή καρβολικού οξέως και αποξηραμένων βοτάνων. Η Σοφία και ο Χένκ έμειναν στην αίθουσα αναμονής, στο φθαρμένο ξύλινο παγκάκι, ενώ ο γιατρός και η σύζυγός του έπιασαν δουλειά πίσω από την κλειστή πόρτα. Στο δωμάτιο κάθονταν και άλλοι ασθενείς, που παρακολουθούσαν τη σκηνή σιωπηλά και με σεβασμό, αισθανόμενοι το βάρος του δράματος. Κανείς δεν τολμούσε να μιλήσει. Ο χρόνος κυλούσε αργά, σαν να είχε κολλήσει στο μέλι. Κάθε λεπτό φαινόταν σαν ώρες. Η Σοφία αποκοιμήθηκε στην αγκαλιά του πατέρα της, εξαντλημένη από τα γεγονότα της ημέρας, με στεγνωμένα ίχνη δακρύων στο πρόσωπό της. Ο Χένκ απλώς καθόταν. Χάιδευε τα μαλλιά της κόρης του και κοιτούσε το ρολόι στον απέναντι τοίχο. Οι σκέψεις του επέστρεφαν σε αυτά που είχε δει στο λιβάδι.
Το άδειο βλέμμα του William Hartley, ο νεκρός αμαξάς. Το αίμα στη σκόνη και η Έμα που τώρα πάλευε για τη ζωή της στην άλλη πλευρά του τοίχου. Πόσες τέτοιες τραγωδίες συμβαίνουν ακόμα σε αυτή την ατελείωτη απομακρυσμένη περιοχή. Πόσοι χάνονται επειδή μερικοί ασυνείδητοι άνθρωποι που στερούνται κάθε συνείδησης αποφασίζουν να υποφεληθούν από τον πόνο των άλλων. Τελικά, μετά από αυτό που φαινόταν σαν μια αιωνιότητα, ο γιατρός Μίτσελ βγήκε από το δωμάτιο. Τα μανίκια του σηκωμένα, τα χέρια του καθαρά, αλλά το πρόσωπό του κουρασμένο. Κοίταξε σοβαρά τον Χένκ, αλλά στην άκρη των ματιών του κρυβόταν η ελπίδα, μια μικρή σπίθα. «Θα ζήσει, Χένκ», είπε σιγανά. Η σφαίρα ευτυχώς απέφυγε τα ζωτικά όργανα. Γλίτωσε και το νεφρό και το σηκώτη. Έχασε πολύ αίμα, είναι πολύ αδύναμη, αλλά ο οργανισμός της είναι νέος και δυνατός. Την σταθεροποίησα. Ο Χένκ εξέπνευσε με ανακούφιση, σαν να είχε πέσει ένα βάρος 100 κιλών από το στήθος του. «Ευχαριστώ, γιατρέ». «Θα περάσουν εβδομάδες μέχρι να αναρρώσει», συνέχισε ο γιατρός, σκουπίζοντας το μέτωπό του. «Και θα χρειαστεί προσεκτική φροντίδα. Και ψυχικά. Αυτό που έζησε θα είναι πιο δύσκολο να επουλωθεί από τη σάρκα». Τις επόμενες εβδομάδες, ο Χένκ περνούσε σχεδόν όλο τον χρόνο του με την Έμα, όταν δεν δούλευε στη φάρμα του. Νίκιασε ένα δωμάτιο στο τοπικό πανδοχείο για την κοπέλα, φρόντισε να είναι άνετα, πλήρωνε το γιατρό, της εξασφάλιζε φαγητό και καθαρά ρούχα. Η Έμα σιγά σιγά δυνάμωνε, αν και τις πρώτες μέρες μιλούσε ελάχιστα. Απλώς ξάπλωνε ανάμεσα στα κατάλευκα, μαξιλάρια και κοιτούσε το παράθυρο, όπου εξελισσόταν η ζωή της πόλης, οι άνθρωποι πηγαινοέρχονταν, γελούσαν, διαφωνούσαν. Εκείνη έμοιαζε να παρακολουθεί τον κόσμο πίσω από ένα γυάλινο τείχομα. Η Σοφία την επισκεπτόταν συχνά, μετά το σχολείο πάντα πρώτα σε εκείνη πήγαινε. Της έφερνε λουλούδια από το λιβάδι, αγριολούλουδα, που το άρωμά τους γέμιζε το μικρό δωμάτιο και της έδειχνε τις ζωγραφιές της. Το κοριτσάκι ένιωθε μια ιδιαίτερη βαθιά συγγένεια με τη νεαρή γυναίκα. Ίσως επειδή και οι δύο ήξεραν πώς είναι να χάνεις έναν γονιό, πώς είναι όταν ένα κομμάτι ξεριζώνεται από την καρδιά σου. Αυτός ο κοινός ανίποτος πόνος της έφερε πιο κοντά από οτιδήποτε άλλο. Η Σοφία της μιλούσε για το σχολείο, για το άλογό της, και η Έμα αργά, πολύ αργά, άρχισε να ανταποκρίνεται, αρχικά μόνο με ένα αχνό χαμόγελο, αργότερα με κάποιες ερωτήσεις. Ο Χένκ της παρακολουθούσε και έβλεπε ότι στο βάθος των ματιών της Έμα, κάτω από τη θλίψη, κάτι σιγόκαιγε. Δεν ήταν απόγνωση, ούτε το παραλυτικό κενό του πένθους. Ήταν οργή, καθαρή, ψυχρή οργή και αποφασιστικότητα. Η Έμα είχε αποφασίσει να μην αφήσει την τραγωδία, την πράξη των ληστών, να καθορίσει τη ζωή της. Ο πατέρας της δεν την είχε μεγαλώσει έτσι, δεν θυσιάστηκε για να παραιτηθεί και να συντριβεί η κόρη του. Ένα απόγευμα, όταν το καλοκαίρι έδινε πλέον τη θέση του στο φθινόπωρο και ο αέρας είχε γεμίσει με το άρωμα των ξερών φύλλων, η Έμα μπορούσε πια να κάνει μερικά βήματα. Ο Χένκ την έβαλε να καθίσει στη βεράντα του πανδοχείου σε μια κουνιστή καρέκλα. Ο ήλιος έλαμπε ζεστά, το δροσερό αεράκι έφερνε ανακούφιση μετά τα βάσανα του πυρετού. Η Σοφία μάζεψε ξανά λουλούδια από τον κήπο και τα έβαλε στην αγκαλιά της Έμα. Το κορίτσι χαμογέλασε. Ήταν το πρώτο ειλικρινές, όχι βεβαιασμένο χαμόγελο εδώ και εβδομάδες. Ήταν επώδυνο, σαν μια πληγή που δεν έχει επουλωθεί και ανοίγει ξανά, αλλά παρόλα αυτά έφερε μέσα του κάποια ελπίδα για το μέλλον. Τότε η Έμα μίλησε και είπε στον Χένκ τα σχέδιά της. Η φωνή της ήταν πιο δυνατή τώρα, αποφασιστική. «Δεν μπορώ να επιστρέψω στη φάρμα, Χένκ», είπε καθώς κοιτούσε στο κενό. «Πάρα πολλές αναμνήσεις θα με στοιχιώνουν εκεί. Θα έβλεπα τον πατέρα μου σε κάθε γωνιά. Το αίμα του είναι στο χώμα, αλλά δεν θέλω να φύγω από την πόλη. Εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ είναι οι φίλοι μου». «Τι θα κάνεις?» ρώτησε ο Χένκ. «Θα ξεκινήσω μια νέα ζωή. Θα ανοίξω ένα κατάστημα. Θα ράβω ρούχα, θα φτιάχνω πρώικες. Θα πουλάω χειροποίητα είδη. Ο πατέρας μου πάντα επενούσε την επιδεξιότητά μου και τώρα ήρθε η ώρα να σταθώ στα πόδια μου. Μου άφησε κάποια χρήματα στην τράπεζα. Αυτό θα είναι η βάση». Ο Χένκ άκουγε και έβλεπε στα μάτια του κοριτσιού τη δύναμη,
εκείνο το είδος πείσματος που του θύμιζε τον πατέρα της. Ήταν η σωστή απόφαση. Η ζωή πρέπει να συνεχιστεί, ακόμα και μετά τις μεγαλύτερες τραγωδίες, ίσως μάλιστα ακριβώς γι' αυτό. Ο Χένκ πρόσφερε τη βοήθειά του στην αναζήτηση χώρου για το κατάστημα και στη διαμόρφωσή του, στο οποίο η Σοφία αντέδρασε με ενθουσιώδη γνέψιμο, χαρούμενη που η Έμα θα έμενε κοντά. Καθώς περνούσαν οι εβδομάδες, το σώμα και η ψυχή της Έμα άρχισαν να θεραπεύονται. Το κατάστημα σιγά σιγά έγινε πραγματικότητα. Τα ράφια γέμισαν με εμπορεύματα. Ο Χένκ και η Σοφία ήταν τακτικοί επισκέπτες της. Το μικρό κορίτσι είχε ιδιαίτερο δεσμό με τη γυναίκα, η οποία συχνά της διηγούνταν ιστορίες για τον γέρο Χάρτλεϊ, για τους παλιούς καιρούς. Έτσι η Σοφία γνώρισε τον άνθρωπο που πολέμησε μέχρι την τελευταία του πνοή για την κόρη του και του οποίου η μνήμη τώρα ζούσε πιο έντονα από ποτέ. Αλλά η ιστορία στο βιβλίο της μοίρας δεν είχε τελειώσει ακόμα. Η τροχή της δικαιοσύνης άλεθαν αργά, αλλά ο Χένκ δεν ξεχνούσε. Μια μέρα, καθώς ο Χένκ ύπευε στον κεντρικό δρόμο της πόλης για να αγοράσει καρφιά από το παντοπολείο, είδε 4 άντρες μπροστά από το σαλούν The Dusty Boot. Κάτι μου ήταν οικείο σε αυτούς. Η αφθάδεια των κινήσεών τους, το δυνατό, χυδαίο γέλιο τους, ο τρόπος που μεταχειρίζονταν τα άλογα. Ο Χένκ κατέβηκε από το άλογο, διόρθωσε το καπέλο του και πλησίασε προσεκτικά. Η καρδιά του χτυπούσε στο λαιμό του, αλλά το χέρι του δεν έτρεμε. Όταν μπήκε στην ταβέρνα, η μυρωδιά του καπνού και της μπαγιάτικης μπύρας χτύπησε τη μύτη του. Τους κοίταξε καλύτερα στο ημίφος. Ήταν αυτοί. Η περιγραφή που είχε δώσει η Έμα τέριαζε τέλεια σε αυτούς. Τα ρούχα τους, τα όπλα τους και η αλαζονική αυτοπεποίθησή τους. Ένας από τους άντρες, ένας μεγαλόσωμος, αξίριστος τύπος, σήκωνε το ποτήρι του και το μανίκι του ανέβηκε. Στο χέρι του υπήρχε μια φρέσκια, κοκκινοπή ουλή, ακριβώς εκεί και ακριβώς σε τέτοιο σχήμα, όπως η Έμα είχε πει ότι τον είχε χτυπήσει με το μαχαίρι. Ο Χένκ ήξερε ότι αυτό δεν μπορεί να ήταν σύμπτωση. Ο Θεός δεν παίζει ζάρια. Αυτοί οι άνθρωποι νόμιζαν ότι τη γλίτωσαν. Νόμιζαν ότι η Έμα ήταν νεκρή, ότι τα πτώματα τα είχαν φάει τα όρνια και ότι κανείς δεν θα τους ζητούσε λογαριασμό για τα εγκλήματά τους. Έκαναν λάθος. Ο Χένκ πλησίασε αργά και σκεπτικά στο τραπέζι τους. Ο ήχος από τις μπότες του έσβησε στο πάτωμα. Κανείς τους δεν τον πρόσεξε αμέσως. Ήταν πολύ τεϊτέοι, απασχολημένοι με το ποτό, ξοδεύοντας τα κλεμμένα χρήματα και παίζοντας χαρτιά. Όταν ο Χένκ στάθηκε από πάνω τους, η σκιά του έπεσε στο τραπέζι. Επιτέλους κοίταξαν πάνω. Τα μάτια του άντρα με την ουλή στένεψαν και μετά άνοιξαν διάπλατα. Αναγνώρισε αμέσως τον Χένκ. Ίσως τον θυμόντουσαν από το λιβάδι, είχαν δει τα ίχνη του ή απλώς το αρχαίγωνο ένστικτο των δολοφόνων τους προειδοποίησε για τον θανάσιμο κίνδυνο. Η φωνή του Χένκ ήταν ήρεμη, χαμηλή, αλλά με μια ατσάλινη σκληρότητα που πάγωσε τον αέρα γύρω από το τραπέζι. «Πού ήσασταν πριν από μερικές εβδομάδες, κύριοι?» ρώτησε, κρατώντας χαλαρά το χέρι του κοντά στη ζώνη του. Οι άντρες χαμογέλασαν ηρωνικά, κοιτάχτηκαν μεταξύ τους. «Τι σε νοιάζει, γέρο?» γρίλησε ένας από αυτούς, ένας λεπτός τύπος με πρόσωπο σαν αρουραίου. «Φύγε από εδώ όσο έχεις με τι». Αλλά ο Χένκ δεν υποχώρησε. Το βλέμμα του έκαιγε τρύπα στο πρόσωπο του άντρα με την ουλή. «Ξέρω τι κάνατε», είπε, τονίζοντας κάθε λέξη ξεχωριστά. «Στον Βίλιαμ Χάρτλεϊ και την κόρη του. Και έχω άσχημα νέα για εσάς. Το κορίτσι ζει. Η Έμα Χάρτλεϊ ζει και είναι εδώ στην πόλη. Θα καταθέσει εναντίον σας». Στο σαλόνι ξαφνικά επικράτησε απόλυτη σιωπή. Ο πιανίστας σταμάτησε να παίζει, οι συζητήσεις έσβησαν. Η ένταση έγινε σχεδόν απτή, ηλεκτρική. Στα πρόσωπα των 4 ληστών πέρασε πρώτα η δυσπιστία, η έκπληξη και μετά η άγρια οργή. Ήταν το βλέμμα των παγιδευμένων θηρίων. Ένας από αυτούς, ο μεγαλύτερος, αργά, πολύ αργά, άπλωσε το χέρι του για το όπλο του κάτω από το τραπέζι. Αλλά πριν τα δάχτυλά του φτάσουν τη λαβή, ο Χένκ είχε ήδη τραβήξει. Ήταν μια αστραπιαία, εξασκημένη κίνηση που είχε επαναλάβει 1000 φορές τα νιάτα του. Η κάνη του πιστολιού ήταν ήδη στραμμένη στο στήθος του άνδρα, ο κόκορας έκανε κλικ καθώς τραβήχτηκε πίσω. «Μην το κάνεις», είπε ο Χένκ σιγανά. «Μη μου δώσεις λόγο». Και οι άλλοι θα κινούνταν, τα χέρια τους πετάρισαν προς τις ζώνες των όπλων τους,
Αλλά η αποφασιστική επιβλητική παρουσία του Χένκ και η θέα του όπλου τους καθήλωσαν. Όλοι στην αίθουσα ήξεραν. Σε αυτά τα δευτερόλεπτα χορεύουν η ζωή και ο θάνατος. Ο Χένκ δεν ήθελε αιματοχυσία. Δεν ήθελε να γίνει ξανά δολοφόνος, αλλά μερικές φορές η αλήθεια μπορεί να επιβληθεί μόνο μέσα από την κάνη ενός όπλου. Ο Σερίφης, ο Μίλερ, ένας γκριζομάλης αλλά ακόμα δυνατός άνδρας, έφτασε ακριβώς την κατάλληλη στιγμή. Πρόσεξε την ξαφνική σιωπή από τον δρόμο και όταν κλώτσισε την περιστρεφόμενη πόρτα και είδε την κατάσταση, κατάλαβε αμέσως τι συμβαίνει. Μπήκε με το όπλο στο χέρι, με τους βοηθούς του στο πλευρό του. Ο Χένκ, χωρίς να πάρει τα μάτια του από τους ληστές, εξήγησε τις κατηγορίες, σύντομα και περιεκτικά. Ο Σερίφης έγνεψε καταφατικά και με τους άνδρες του αφόπλησε και συνέλαβε τη συμμορία. Ο ήχος των χειροπεδών που έκλειναν ήταν η ωραιότερη μουσική που άκουσε ο Χένκ εκείνη την ημέρα. Ο λαός της πόλης, καθώς διαδιδόταν η είδηση, συγκεντρώθηκε μπροστά από το σαλόνι για να δει τους δολοφόνους να οδηγούνται στη φυλακή. Πολλοί γνώριζαν και αγαπούσαν τον William Hartley, σέβονταν τη μνήμη του και τώρα ένιωθαν ικανοποίηση. Θυμωμένες κραυγές και κατάρες συνόδευαν τους ληστές στον δρόμο. Αργότερα στη δίκη, η αίμα πράγματι κατέθεσε εναντίον τους. Στεκόταν οχρή, αλλά με το κεφάλι ψηλά μπροστά στο δικαστήριο. Έπρεπε να ξαναζήσει τις φρικαλαιότητες, να διηγηθεί κάθε επώδυνη λεπτομέρεια μπροστά σε ξένους, αλλά ήξερε ότι το χρωστούσε στον πατέρα της και στον εαυτό της. Περιέγραψε στο δικαστήριο την επίθεση, τη δολοφονία, τη διαφυγή της. Κοίταξε τους άντρες στα μάτια βαθιά και ακλόνητα και δεν είδε μεταμέλεια, μόνο θυμό και μίσος επειδή το σχέδιό τους απέτυχε. Η απόφαση ήταν γρήγορη και αυστηρή, όπως συνηθιζόταν στην Άγρια Δύση. Θάνατος δια απαγχωνισμού για τους δύο δράστες που διέπραξαν τις δολοφονίες και μακρά ισόβια φυλάκιση για τους άλλους δύο για ληστεία και συνέργεια. Αυτή η απόφαση δεν έφερε πίσω τον William Hartley, δεν εξάλειψε τον πόνο, αλλά τουλάχιστον απέδωσε δικαιοσύνη. Η τάξη της κοινωνίας αποκαταστάθηκε. Η ζωή της Έμα μετά τη δίκη σταδιακά αλλά σίγουρα βρήκε το δρόμο της. Άνοιξε το κατάστημά της στη γωνία του κεντρικού δρόμου, που γρήγορα έγινε ένα από τα πιο δημοφιλή μέρη της πόλης. Όχι μόνο επειδή τη λυπόντουσαν, αλλά επειδή το ταλέντο και η εργατικότητά της ήταν αδιαμφισβήτητα. Τα ρούχα που έραβε ήταν ανθεκτικά και κομψά. Οι άνθρωποι την επισκέπτονταν από μακριά. Η Έμα έγινε μια επιτυχημένη επιχειρηματίας, ανεξάρτητη και δυνατή και ήταν περήφανη για αυτά που πέτυχε. Απέδειξε σε όλους, αλλά κυρίως στον εαυτό της, ότι δεν είναι η τραγωδία που καθορίζει έναν άνθρωπο, αλλά το πώς σηκώνεται από αυτήν, πώς χτίζει κάστρο από τα ερείπια. Ο Χένκ και η Σοφία συνέχισαν να είναι τακτικοί επισκέπτες της. Τις Κυριακές συχνά έτρωγαν μαζί. Ο δεσμός μεταξύ των τριών τους είχε σφυριλατηθεί αδιάρρηκτα από την κοινή οδύνη, τα μυστικά και την επιβίωση. Ήταν σαν μια παράξενη οικογένεια φτιαγμένη από μοσαϊκό. Η Σοφία μεγάλωσε σε αυτόν τον κόσμο, μαθαίνοντας από τον Χένκ και την Έμα ότι παρόλο που η ζωή μπορεί να είναι σκληρή και απρόβλεπτη, η καλοσύνη, η πίστη και η επιμονή μπορούν να νικήσουν ακόμα και τις πιο σκοτεινές στιγμές. Χρόνια αργότερα, όταν η Σοφία ήταν πλέον μια όμορφη έφηβη, συχνά διηγούνταν την ιστορία στους φίλους της ή στα παιδιά της για το πώς ο πατέρας της έσωσε την Έμα στη μέση του λιβαδιού. Αλλά από το στόμα της δεν ήταν ένα φτηνό ηρωικό έπος για έναν ανίκητο καουμπόι, αλλά ένας αληθινός μύθος για το πώς η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ εντελώς, όσο υπάρχει κάποιος πρόθυμος να παλέψει για αυτήν και πώς η ανθρωπιά πάντα βρίσκει τον δρόμο της, όπως το χορτάρι μέσα από τη ραγισμένη πέτρα. Η Έμα δεν ξέχασε ποτέ τον πατέρα της. Κάθε χρόνο, στην επέτειο της τραγωδίας, έκλεινε το μαγαζί, ανέβαινε στο αμάξι της και πήγαινε στην άκρη του λιβαδιού, εκεί όπου όλα άλλαξαν. Έφερνε αγριολούλουδα, γονάτιζε στο γρασίδι και στεκόταν εκεί σιωπηλά, προσευχόμενη, θυμούμενη τον άνθρωπο που θυσίασε τα πάντα, ακόμα και τη ζωή του για αυτήν. Και κάθε φορά που ο ζεστός ξηρός άνεμος χτυπούσε το πρόσωπό της, ένιωθε ότι ο πατέρας της ήταν ακόμα εκεί, προσέχοντάς την από ψηλά, παρακολουθώντας με περηφάνεια την πρόοδο της κόρης του. Ο Χένκ Γκρεγκόρι δεν καυχήθηκε ποτέ για την πράξη του. Αν κάποιος το ανέφερε στην ταβέρνα, απλώς κουνούσε το χέρι του και άλλαζε θέμα.
Γι' αυτόν δεν ήταν ηρωική πράξη, αλλά φυσικό ανθρώπινο καθήκον. Στο λιβάδι οι άνθρωποι εξαρτώνται ο ένας από τον άλλον. Αν κάποιος βρίσκεται σε δυσκολία, βοηθάμε. Δεν ρωτάμε γιατί. Δεν σταθμίζουμε και δεν περιμένουμε ανταμοιβή ή έπαινο. Απλά το κάνουμε, γιατί αυτό μας ξεχωρίζει από τα άγρια ζώα, γιατί έτσι παραμένουμε άνθρωποι σε αυτόν τον αμήλικτο δοκιμαστικό κόσμο. Η ζωή στο λιβάδι συνεχίστηκε, όπως πάντα έκανε εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Ο ήλιος ανέτειλε κόκκινος και έδιε χρυσός, ο άνεμος φυσούσε και ηρεμούσε, οι βύσσονες περιπλανιόνταν. Αλλά εκείνοι που έζησαν αυτή την ιστορία ήξεραν ότι κάτι είχε αλλάξει μέσα στην ψυχή τους. Έμαθαν ότι το θάρρος έχει 1000 πρόσωπα και δεν έρχεται πάντα με όπλο στο χέρι. Μερικές φορές το θάρρος είναι ήσυχο και επίμονο, σαν ένα τραυματισμένο κορίτσι που δεν εγκαταλείπει τη ζωή. Μερικές φορές είναι απλό και αυτονόητο, σαν ένας καουμπόι που σταματά να βοηθήσει έναν ξένο, ρισκάροντας το τομάρι του. Και μερικές φορές είναι μικρό και τρυφερό, σαν ένα παιδί που μαζεύει λουλούδια για να ανακουφίσει τον πόνο και θεραπεύει με το χαμόγελό του. Η ιστορία του William Hartley τελείωσε εκείνη την αιματηρή, σκονισμένη μέρα. Αλλά η ιστορία της Emma τότε, εκείνη τη στιγμή, πραγματικά άρχισε. Είναι η ιστορία μιας νέας ζωής, μιας νέας αρχής, στην οποία η μνήμη του πόνου σιγά-σιγά, κάτω από τα φερτά υλικά των χρόνων, εξευγενίστηκε σε σοφία. Γιατί στην Άγρια Δύση τελικά, δεν είναι οι σφαίρες, οι μονομαχίες και οι τραγωδίες που γράφουν τα πιο σημαντικά κεφάλαια, αλλά εκείνοι οι άνθρωποι που μπορούν να σηκωθούν ξανά από τη σκόνη, από τη στάχτη και να κοιτάξουν τον ανατέλλοντα ήλιο με το κεφάλι ψηλά.